Υπάρχει μια κοινότητα στην Αμερική που δεν πλήρωσε ποτέ λογαριασμό ρεύματος για θέρμανση. Ούτε φέτος, ούτε πέρυσι, ούτε τα τελευταία 100 χρόνια. Δεν έχουν ηλιακά πάνελ, δεν έχουν αντλίες θερμότητας, δεν έχουν φυσικό αέριο. Έχουν κάτι πολύ πιο απλό και πολύ πιο έξυπνο από οτιδήποτε έχει βγάλει η σύγχρονη βιομηχανία θέρμανσης. Και το καλύτερο, μπορείς να το φτιάξεις μόνος σου με 50 ευρώ. Οι Άμις, και αυτό που δεν μας λένε για αυτούς. Οι Άμις είναι μια χριστιανική κοινότητα που ζει κυρίως στις πολιτείες Οχάιο, Ινδιάνα και Πενσιλβάνια των Μιμιρατεπερμέ. Τους γνωρίζουμε από τις φωτογραφίες. Τα μαύρα ρούχα, τα άλογα, τα ξύλινα αμάξια. Τους θεωρούμε εκεντρικούς, παλαιομοδίτες, ανθρώπους που απλώς αρνούνται την πρόοδο. Αλλά εδώ είναι η αλήθεια που κανείς δεν λέει. Οι Άμις δεν είναι αδαείς. Είναι μηχανικοί. Είναι μάστορες λύσεων χαμηλού κόστους και υψηλής απόδοσης. Έχουν αιώνες πρακτικής γνώσης για το πώς να ζεις άνετα, χωρίς να εξαρτάσαι από κανένα δίκτυο, κανένα λογαριασμό, καμία εταιρεία, και ένα από τα μεγαλύτερα μυστικά τους είναι ο τρόπος που θερμαίνουν τα σπίτια τους. Δεν χρησιμοποιούν απλές ξυλόσομπες. Χρησιμοποιούν κάτι που η επιστήμη θερμοδυναμικής θα περιέγραφε ως σχεδόν τέλειο. Μια συσκευή που παράγει θερμότητα με απόδοση που ξεπερνά κατά πολύ οποιαδήποτε σύγχρονη κεντρική θέρμανση. Ονομάζεται Rocket Mass Heater και η ιστορία του είναι παλαιότερη από τους Άμις. Χιλιάδες χρόνια πριν, η θερμότητα που δεν χάνεται. Για να καταλάβεις γιατί το Rocket Mass Heater είναι τόσο επαναστατικό, πρέπει να καταλάβεις πρώτα πού πήγαινε η θερμότητα μέχρι σήμερα. Όταν ανάβεις μια κλασική σόμπα ξύλου ή ένα τζάκι, τι συμβαίνει? Η φωτιά καίει, παράγει θερμότητα, αλλά ένα τεράστιο ποσοστό αυτής της θερμότητας, έως και 60 με 70%, φεύγει κατευθείαν από την καπνοδόχο προς τον ουρανό. Ζεσταίνεις κυριολεκτικά την ατμόσφαιρα, πληρώνεις για ξύλα και θερμαίνεις τον αέρα έξω. Αυτό το πρόβλημα το γνώριζαν οι άνθρωποι εδώ και χιλιάδες χρόνια και το έλυναν με τρόπους που έχουμε ξεχάσει εντελώς. Στην αρχαία Ρώμη υπήρχε το υπόκαυστο, ένα σύστημα θέρμανσης από κάτω, όπου ο καπνός και η ζεστή θερμότητα κυκλοφορούσαν κάτω από τα δάπεδα και μέσα στους τοίχους πριν βγουν έξω. Το δάπεδο γινόταν ο θερμαντήρας. Η μάζα της κατασκευής αποθήκευε θερμότητα και την απελευθέρωνε αργά για ώρες. Στην Κορέα η ίδια αρχή εφαρμόστηκε με το οντόλ, ένα σύστημα που χρησιμοποιείται ακόμα σήμερα, 2.000 χρόνια αργότερα. Ο καπνός από μία μικρή εστία στην κουζίνα ταξίδευε κάτω από το πάτωμα του σπιτιού, θερμαίνοντάς το από τα κάτω, και έβγαινε στο τέλος από καπνοδόχο στην άλλη άκρη του σπιτιού. Αυτή η λογική, να μην αφήνεις τη θερμότητα να φύγει πριν τη χρησιμοποιήσεις, είναι η βάση του Rocket Mass Heater. Τι είναι το Rocket Mass Heater και γιατί το όνομά του δεν είναι τυχαίο? Το Rocket Mass Heater αναπτύχθηκε στη σύγχρονη μορφή του τη δεκαετία του 1970 και του 1980, κυρίως από τους Evan και Leland Evans στη συμπλαπή Barbie και Πλατιπάτενετζια βασισμένο στην έρευνα του Larry Walsh. Αλλά τα θεμέλια του είναι τα αρχαία συστήματα που μόλις περιέγραψα. Το όνομα Rocket προέρχεται από τον χαρακτηριστικό ήχο που κάνει η συσκευή όταν λειτουργεί, ένας βαθύς, συνεχής βρόντος, σαν μικρός πύραυλος. Αυτός ο ήχος σημαίνει κάτι συγκεκριμένο. Τέλεια καύση. Αλλά ας μην τρέξουμε. Πρέπει πρώτα να καταλάβεις το πρόβλημα που λύνει. Το μυστικό της τέλειας καύσης. Υπάρχει ένας λόγος που η κλασική σόμπα ξύλου παράγει τόσο καπνό. Ο καπνός δεν είναι απλώς αέρας. Είναι ξύλο που δεν κάηκε. Είναι ενέργεια που δεν απελευθερώθηκε. Είναι χρήμα που φεύγει κυριολεκτικά στην ατμόσφαιρα. Η τέλεια καύση απαιτεί 3 πράγματα. Αρκετό οξυγόνο, αρκετή θερμοκρασία και αρκετό χρόνο για να καεί το καύσιμο πλήρως. Στις κλασικές σόμπες, κανένα από τα 3 δεν ικανοποιείται πλήρως. Αποτέλεσμα, καπνός, εθάλη, απώλεια θερμότητας και σπατάλη ξύλου. Το Rocket Mass Heater λύνει και τα 3 ταυτόχρονα με μια έξυπνη αρχιτεκτονική που μοιάζει σχεδόν απλοϊκή όταν τη βλέπεις, αλλά κρύβει βαθιά φυσική λογική. Πώς λειτουργεί? Βήμα-βήμα. Η καρδιά του συστήματος είναι ένας κατακόρυφος θάλαμος καύσης. Ένας ψηλός, στενός, μονωμένος πύραυλος, μέσα στον οποίο η θερμοκρασία φτάνει σε επίπεδα που κανένα συνηθισμένο τζάκι δεν φτάνει, από 800 έως 1200 βαθμούς Κελσίου. Σε αυτή τη θερμοκρασία, ακόμα και τα αέρια του καπνού καίγονται. Δεν υπάρχει πλέον καπνός.
Υπάρχει μόνο θερμότητα, διοξίδιο του άνθρακα και υδρατμός. Η καύση είναι τόσο πλήρης που η έξοδος της καπνοδόχου είναι σχεδόν ψυχρή. Το σύστημα έχει ήδη απορροφήσει σχεδόν όλη τη θερμότητα πριν φύγει ο αέρας έξω. Αλλά εδώ είναι η πραγματική ιδιοφυΐα. Αυτή η τεράστια θερμότητα δεν πηγαίνει απευθείας στο δωμάτιο. Θα ήταν υπερβολική και ασταθής. Αντίθετα, περνά μέσα από ένα μεγάλο οριζόντιο κανάλι που περιβάλλεται από μια τεράστια μάζα. Συνήθως από άμμο, πυλό, πέτρες ή τούβλα. Αυτή η μάζα λειτουργεί ως θερμική μπαταρία. Ανάβει στη φωτιά για 2 έως 3 ώρες. Η μάζα απορροφά τη θερμότητα και την αποθηκεύει, μετά σβήνει στη φωτιά και η μάζα συνεχίζει να αποδίδει θερμότητα ομοιόμορφα, αργά, για 12 έως 24 ώρες. Ένα σπίτι, 2 με 3 ώρες φωτιάς, 24 ώρες ζεστασιά. Εδώ θέλω να κάνω μια παύση και να σε ρωτήσω κάτι. Είχες ακούσει ποτέ για το Rocket Mass Heater πριν από αυτό το βίντεο? Γράψε μου στα σχόλια. Πραγματικά θέλω να ξέρω πόσοι από εσάς το γνωρίζατε ήδη και πόσοι ανακαλύπτουν αυτή την τεχνολογία σήμερα για πρώτη φορά. Η σύγκριση που δεν θέλουν να κάνεις. Ας μιλήσουμε για αριθμούς. Γιατί εδώ η εικόνα γίνεται πολύ ενδιαφέρουσα. Μια σύγχρονη κεντρική θέρμανση με λέβητα φυσικού αερίου λειτουργεί με απόδοση ενεργειακής μετατροπής γύρω στο 80 με 90% στις καλύτερες περιπτώσεις. Αυτό είναι το μέγιστο που μπορεί να πετύχει η βέλτιστη ψηφιακή σύγχρονη τεχνολογία. Το Rocket Mass Heater, σύμφωνα με μετρήσεις που έχουν δημοσιευτεί σε ανεξάρτητες μελέτες, λειτουργεί με απόδοση ενεργειακής χρήσης που φτάνει και ξεπερνά το 90%, με μηδενικό λογαριασμό ρεύματος ή αερίου. Το μόνο καύσιμο που χρειάζεται: ξύλο. Συγκεκριμένα λεπτά κλαδιά και μικρά κομμάτια. Όχι η μεγάλη κορμή που χρειάζεται ένα κλασικό τζάκι. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις κλαδέματα από τον κήπο σου, κλαδιά πεσμένα από δέντρα, ξύλα από παλέτες. Το σύστημα είναι τόσο αποδοτικό που καίει ακόμα και υγρά ξύλα καλύτερα από ότι μια κλασική σόμπα καίει τα στεγνά. Η μάζα, το μυστικό που έχουμε ξεχάσει. Ας μιλήσουμε για τη μάζα πιο αναλυτικά, γιατί εδώ κρύβεται κάτι που έχουμε ξεχάσει ως κοινωνία στην εποχή της άμεσης θέρμανσης. Τα σύγχρονα συστήματα θέρμανσης μας έχουν μάθει να σκεφτόμαστε τη θέρμανση ως άμεση διαδικασία. Ανάβεις, ζεσταίνεσαι. Σβήνεις, κρυώνεις. Αυτή η λογική έχει δημιουργήσει μια ολόκληρη αρχιτεκτονική ελαφριών σπιτιών που αναπνέουν γρήγορα τη θερμότητα. Αλλά η φυσική δεν λειτουργεί έτσι. Η μάζα αποθηκεύει θερμότητα. Είναι θερμική αδράνεια. Ένας τοίχος από πυλό 80 εκατοστών πάχους που έχει θερμανθεί σε 30 βαθμούς Κελσίου θα αποδίδει θερμότητα για 24 ώρες, ακόμα και αν η θερμοκρασία έξω πέσει στους -10. Αυτό ακριβώς κάνει το Rocket Mass Heater. Δημιουργεί μάζα μέσα στο σπίτι που λειτουργεί ως θερμοσύφωνας. Αποθηκεύει ενέργεια σε μια μορφή που δεν εξαρτάται από καμία παροχή, κανένα δίκτυο, καμία εταιρεία. Πίσω στους Άμις. Και γιατί επέλεξαν αυτό? Οι Άμις δεν επέλεξαν αυτή την τεχνολογία επειδή είναι παλαιομοδίτες. Την επέλεξαν επειδή λειτουργεί σε μια κοινότητα που αξιολογεί κάθε τεχνολογία βάσει ενός απλού ερωτήματος: μας κάνει πιο εξαρτημένους ή πιο ελεύθερους? Η απάντηση για το Rocket Mass Heater είναι αδιαμφισβήτητη. Σε χειρισμό ελεύθερο από κάθε εξωτερική υποδομή. Τελεία και παύλα. Και δεν είναι μόνο οι Άμις. Κοινότητες σε όλο τον κόσμο, από τη Βόρεια Αμερική ως τη Βόρεια Ευρώπη, από τη Ρωσία ως την Αυστραλία, έχουν υιοθετήσει αυτή την τεχνολογία για ακριβώς τον ίδιο λόγο. Λειτουργεί, κοστίζει ελάχιστα, δεν εξαρτάται από κανέναν. Η σύγχρονη επιστήμη επιβεβαιώνει την αρχαία λογική. Εδώ θα σε εκπλήξω με κάτι που δεν περιμένεις. Το Rocket Mass Heater δεν ανακαλύφθηκε, επανεφευρέθηκε και η επιστήμη το επιβεβαίωσε. Το 2009, ερευνητές στο Πανεπιστήμιο του Όρεγκον μελέτησαν συστήματα παρόμοιας αρχής και κατέγραψαν απόδοση ενεργειακής μετατροπής που ξεπερνά κατά πολύ τις συμβατικές σόμπες. Το 2015, μελέτη που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Energy and Buildings εξέτασε συστήματα θερμικής μάζας και κατέληξε ότι η χρήση τους μπορεί να μειώσει τις ανάγκες θέρμανσης ενός σπιτιού έως και 60% σε σύγκριση με συμβατικά συστήματα. Και κάτι ακόμα που λίγοι γνωρίζουν. Το Rocket Mass Heater παράγει τόσο ελάχιστα σωματίδια αιωρούμενης σκόνης και καπνού
που σε ορισμένες χώρες αντιμετωπίζεται ως πιο φιλικό προς το περιβάλλον από τα σύγχρονα συστήματα αερίου. Η καύση του είναι τόσο πλήρης που η εκπομπή CO είναι ελάχιστη. Εδώ θέλω να σταματήσω ένα δευτερόλεπτο. Αν φτάνεις ως εδώ και αρχίζεις να σκέφτεσαι «Μπορώ να το κάνω αυτό εγώ?» Η απάντηση είναι ναι. Και θα σου πω ακριβώς πώς. Αλλά πρώτα, αν βρίσκεις αυτά τα βίντεο χρήσιμα, αυτές τις γνώσεις που κανείς δεν σου δίδαξε, κάνε εγγραφή στο κανάλι. Κάθε εβδομάδα φέρνω ακριβώς αυτού του είδους πληροφορίες. Πάτα το κουδουνάκι για να μην χάσεις τίποτα. Και τώρα, ας μπούμε στην πράξη. Η κατασκευή. 50 ευρώ και ένα Σαββατοκύριακο. Εδώ είναι η στιγμή που πολλοί περιμένουν. Τι χρειάζεται πραγματικά για να φτιάξεις ένα βασικό rocket mass heater? Η απλούστερη έκδοση, αυτή που μπορεί να φτιάξει ο καθένας χωρίς εξειδικευμένες γνώσεις, αποτελείται από 3 βασικά τμήματα. Το πρώτο είναι ο θάλαμος καύσης. Κατασκευάζεται από πυρήμαχα τούβλα ή από μεγάλα μεταλλικά τενεκέδες, πέχιο παλιές βαρέλες ή κάδι. Τα υλικά αυτά κοστίζουν 0 έως 20 ευρώ αν τα βρεις μεταχειρισμένα, που είναι σχεδόν πάντα δυνατό. Το δεύτερο είναι ο κατακόρυφος αγωγός, ο πύραυλος που δημιουργεί το ισχυρό ρεύμα αέρα. Κατασκευάζεται συνήθως από έναν κατακόρυφο σωλήνα μετάλλου ή από τούβλα, τοποθετημένο μέσα στον θερμαντήρα. Κόστος 0 έως 10 ευρώ. Το τρίτο και πιο εντυπωσιακό είναι η θερμική μάζα. Παραδοσιακά κατασκευάζεται από πυλό, άμμο και άχυρο. Κόρμη υλικά που κοστίζουν πρακτικά 0 αν έχεις πρόσβαση σε χώμα. Μπορεί να πάρει τη μορφή ενός μεγάλου παγκάκι στο σαλόνι, ενός τοίχου ή ακόμα και ενός κρεβατιού. Ναι, ορισμένοι φτιάχνουν κυριολεκτικά κρεβάτι από θερμαινόμενο πυλό στην ίδια λογική με το κορεατικό όντολ. Αυτό το κρεβάτι θερμαντήρας είναι ζεστό όλη τη νύχτα από 2 ώρες φωτιάς το βράδυ. Χωρίς ρεύμα, χωρίς αέριο, χωρίς τίποτα. Τι πρέπει να προσέξεις? Η πρακτική αλήθεια. Τώρα, επειδή αυτό το βίντεο δεν είναι διαφήμιση αλλά πραγματική πληροφορία, πρέπει να σου πω και αυτά που δεν λένε οι ενθουσιώδεις. Πρώτον, το Rocket Mass Heater δεν είναι κατάλληλο για κάθε σπίτι. Χρειάζεται χώρο. Η θερμική μάζα μπορεί να καταλαμβάνει αρκετά τετραγωνικά μέτρα. Σε ένα μικρό διαμέρισμα πόλης, η εφαρμογή του είναι δύσκολη ή αδύνατη. Δεύτερον, στην Ελλάδα, όπως και σε πολλές ευρωπαϊκές χώρες, υπάρχουν κανονισμοί για τις εστίες καύσης εσωτερικού χώρου. Πριν κατασκευάσεις οτιδήποτε, είναι σοφό να ελέγξεις τους τοπικούς κανονισμούς, ιδίως αν μένεις σε περιοχή με περιορισμούς καπνού. Τρίτον, η κατασκευή απαιτεί προσοχή. Δεν είναι επικίνδυνη αν γίνει σωστά, αλλά ένας λανθασμένα κατασκευασμένος θάλαμος καύσης μπορεί να δημιουργήσει πρόβλημα. Υπάρχουν εξαιρετικοί δωρεάν οδηγοί online. Το βιβλίο του Evan Evans, Rocket Mass Heaters, είναι η βίβλος του θέματος και κοστίζει λίγα ευρώ. Αλλά, και αυτό είναι σημαντικό, χιλιάδες άνθρωποι σε όλο τον κόσμο το έχουν κατασκευάσει μόνοι τους, χωρίς ειδικές γνώσεις, με υλικά που βρήκανε δωρεάν ή πάμφθηνα. Οι οδηγοί στο YouTube και στο διαδίκτυο είναι λεπτομερείς και ακολουθήσιμοι. Η μεγάλη εικόνα, τι μας λέει αυτή η τεχνολογία? Αλλά πίσω από την πρακτική εφαρμογή υπάρχει κάτι βαθύτερο που αξίζει να σκεφτούμε. Ζούμε σε μια εποχή όπου ο μέσος Έλληνας νοικοκύρης πληρώνει λογαριασμούς θέρμανσης που κάποτε ήταν αδιανόητα ακριβή. Ενεργειακή φτώχεια. Ο τεχνικός όρος για το φαινόμενο να μην μπορείς να ζεσταθείς στο σπίτι σου λόγω κόστους είναι πραγματικότητα για ένα σημαντικό ποσοστό του ευρωπαϊκού πληθυσμού. Και όμως ένα σύστημα που λύνει αυτό το πρόβλημα σχεδόν πλήρως, με κόστος κατασκευής 50 ευρώ και καύσιμο που μπορεί να μαζεύεις από τον κήπο σου, είναι πρακτικά άγνωστο στη mainstream συζήτηση για την ενέργεια. Γιατί? Η απάντηση είναι άβολη, αλλά απλή. Δεν πουλιέται. Δεν έχει εξαρτήματα που λήγουν. Δεν χρειάζεται τεχνικό για συντήρηση. Δεν εξαρτάται από καμία εταιρεία παροχής. Είναι η αντίθεση κάθε επιχειρηματικού μοντέλου που βασίζεται στη συνεχή εξάρτηση του καταναλωτή. Οι Άμις το ξέρουν αυτό εδώ και 100 χρόνια. Και αυτός είναι ακριβώς ο λόγος που το χρησιμοποιούν. Η ελληνική διάσταση, γιατί αυτό έχει νόημα ιδιαίτερα για εμάς. Η Ελλάδα έχει κάτι που πολλές βόρειες ευρωπαϊκές χώρες δεν έχουν. Ήπιο κλίμα στις περισσότερες περιοχές, αυθονία ηλιακής ακτινοβολίας στους καλοκαιρινούς μήνες και, σημαντικότατο, τεράστια αποθέματα φυτικής βιομάσας στην ύπαιθρο. Ελιές, πεύκα, πλατάνια, αμυγδαλιές. Η ελληνική ύπαιθρος είναι γεμάτη ξύλο που κανείς δεν μαζεύει.
κλαδέματα που καίγονται στο χωράφι, κλαδιά που σαπίζουν στο έδαφος, παλέτες που πετιούνται. Όλα αυτά είναι τέλειο καύσιμο για ένα rocket mass heater. Επιπλέον, η ελληνική παράδοση της πέτρινης κατασκευής, τα παλιά σπίτια με τους χοντρούς τοίχους που κρατούν τη ζέστη, είναι η τέλεια αρχιτεκτονική βάση για ένα σύστημα θερμικής μάζας. Τα σπίτια που οι παππούδες μας έχτιζαν στα χωριά λειτουργούσαν ήδη με αυτή τη λογική. Απλώς χωρίς να το ξέρουν θεωρητικά. Πώς να ξεκινήσεις? Πρακτικό οδηγό? Εντάξει, ας κλείσουμε με κάτι συγκεκριμένο. Αν θέλεις να εξερευνήσεις το rocket mass heater για το δικό σου σπίτι ή κτήμα, εδώ είναι τα 3 πρώτα βήματα. Βήμα πρώτο, αξιολόγησε τον χώρο σου. Έχεις εξοχικό, αγροοικία ή σπίτι με σαλόνι αρκετά μεγάλο, ώστε να χωρά μια θερμική μάζα 2 με 3 τετραγωνικών. Αν ναι, είσαι υποψήφιος. Βήμα δεύτερο, βρες πηγή ξύλου. Δεν χρειάζεσαι κορμούς. Χρειάζεσαι λεπτά κλαδιά, μέγιστης διαμέτρου 5 εκατοστών. Αυτό σημαίνει ότι ένας μικρός κήπος ή πρόσβαση σε αγροτική γη αρκούν. Βήμα τρίτο, μελέτησε. Το βιβλίο Rocket Mass Heaters του Evan Evans είναι το σημείο εκκίνησης. Στο YouTube υπάρχουν εκατοντάδες βίντεο κατασκευής από ανθρώπους που το έφτιαξαν με τα χέρια τους χωρίς καμία προηγούμενη εμπειρία. Δες 5 ή 10 βίντεο πριν αρχίσεις να αγοράζεις υλικά. Και αν το φτιάξεις, γράψε μου. Πραγματικά, θέλω να μαθαίνω για τις εμπειρίες σας. Επίλογος, η θέρμανση ως ελευθερία. Η θέρμανση δεν είναι πολυτέλεια. Είναι βιολογική ανάγκη. Και για δεκάδες αιώνες οι άνθρωποι κάλυπταν αυτή την ανάγκη με τα χέρια τους, με τα υλικά γύρω τους, χωρίς να εξαρτώνται από κανέναν. Κάπου στη διαδρομή προς την ανάπτυξη αποφασίσαμε ότι αυτή η ανεξαρτησία είναι αρχαϊκή. Ότι η σύγδεση σε δίκτυα, η εξάρτηση από εταιρείες, η πληρωμή λογαριασμών κάθε μήνα, αυτά είναι τα σύμβολα της προόδου. Οι άμεις κοιτάνε αυτή την εικόνα και ρωτούν μια απλή ερώτηση. Μα, για ποιον δουλεύετε εσείς ή εκείνοι για σας? Δεν χρειάζεται να γίνεις άμις για να σε ενδιαφέρει η απάντηση. Γράψε μου στα σχόλια. Θα εξετάζατε ποτέ να φτιάξετε κάτι τέτοιο στο σπίτι ή στο εξοχικό σας? Και αν γνωρίζετε κάποιον που ήδη χρησιμοποιεί παρόμοιο σύστημα στην Ελλάδα, πείτε μου. Θέλω να κάνω ένα επόμενο βίντεο με πραγματικά ελληνικά παραδείγματα. Ευχαριστώ που είσαστε εδώ. Και αν δεν έχετε κάνει ακόμα εγγραφή, ξέρετε τι να κάνετε.